Είμαι σίγουρος ότι έχεις δοκιμάσει λιβανέζικο φαγητό. Ήξερες ότι μπορείς να το απολαύσεις καλύτερα τρώγοντάς το με τα χέρια σου? Πάντα ξεκινάμε χρησιμοποιώντας το λιβανέζικο ψωμί. Το παίρνεις, το βγάζεις, το κόβεις, το λυγίζεις έτσι και το βουτάς στο χούμους. Το ίδιο επίσης μπορείς να κάνεις και με τις πατάτες. Παίρνεις την πατάτα, την τυλίγεις, τη βουτάς στην κέτσαπ και την τρως. Το καλύτερο όμως είναι ότι μπορείς να φας με το λιβανέζικο ψωμί τη σαλάτα επίσης. Παίρνεις, βουτάς και ίσως χρειαστείς το πιρούνι για να σμπρώξεις. Μπορείς επίσης να κάνεις το ίδιο πράγμα με το τηγανιτό κουνουπίδι και μελιτζάνα. Τώρα δεν θα χρησιμοποιήσουμε καθόλου λιβανέζικο ψωμί. Μπορείς με τα χέρια σου να πιάσεις το κίμπε, να το βουτήξεις στο χούμους και να φας. Τώρα θα σας δείξω πώς μπορείς να συνδυάσεις το κάθε ένα από αυτά τα πιάτα για να έχεις την καλύτερη γεύση. Αρχικά παίρνεις το λιβανέζικο ψωμί, παίρνεις μία πατάτα και το βουτάς στη σαλάτα. Όπως σας έδειξα και πριν, μπορείς να συνδυάσεις το κίμπε είτε με το χούμους είτε με τη σαλάτα ταμπούλε. Τώρα είναι η δική σου σειρά. Βγάλε ένα story με τους δικούς σου συνδυασμούς από τα φαγητά του Yalla Habibi, κάνε μας tag στο story σου και ίσως κερδίσεις ένα δείπνο για 2 άτομα είτε για μεσημεριανό είτε για βραδινό.